Ήταν μια μοναδική εμπειρία. Ενδιαφέρουσα. Ήταν μια εμπειρία η οποία μας βοήθησε δημιουργικά. Μ' άρεσε πολύ και μου έδωσε πολλές δυνατότητες. Ήταν κάτι πολύ οικείο και πολύ καινούργιο ταυτόχρονα. Μ' άρεσε πολύ σαν εμπειρία γιατί μου έδωσε το κίνητρο να ασχοληθώ με κάτι το οποίο ήταν πιο ελεύθερο και να βγάλω μια δημιουργικότητα μέσα από αυτό. Μ' άρεσε το ομαδικό που είχαμε, που όλοι μαζί συζητούσαμε, που αναλύαμε το κάθε θέμα, που έβγαιναν διαφορετικά πράγματα από αυτά που είχαμε σκεφτεί στην αρχή μέσα από τη συζήτηση. Ήταν θεωματικό όλο, από την αρχή μέχρι το τέλος. There's nothing wrong or right. It lets you express yourself and it lets you feel free. Ήταν κατευθυνόμενα προς την έκφραση, προς την απελευθέρωση, δηλαδή το να προσπαθείς, ας πούμε, να δώσεις όσο πιο ελεύθερα μπορείς αυτά που έχεις στο μυαλό σου. Και δεν είχαν κανόνες. Είναι ένας βασικός τρόπος σκέψης αυτός. Ο τρόπος σκέψης που πρέπει να εφαρμόσουμε σε κάθε project που αντιμετωπίζουμε. It's a really good way to gather your ideas and brainstorm and come to a final piece. Δύο άσχετα πράγματα μπόρεσα και τα συνδύασα έτσι ώστε να βγάλω ένα αποτέλεσμα. Συνδυάσαμε πράγματα και βγήκε το κάτι καινούριο, το οποίο επειδή δεν ήταν στόχος εξ αρχής, βγήκε πολύ πιο ελεύθερο. Είχα πολύ ωραία ερεθίσματα, δηλαδή το αντιθετικό και το να μπω στη δικασία να ενώσω δύο αντίθετες έννοιες που έτσι τις πήρα βιωματικά. Because I always wanted to do something with culture and time and how the mind works, so it was a really good chance for me to express it. Διάλεξα τα θέματα που με αφορούσαν πάρα πολύ και τα έκφρασα με έναν τρόπο που πιστεύω με αντιπροσωπεύει πολύ. It shows you how you begin and the structure of how your final piece got to where it was. Η μέθοδος που ακολουθήσαμε ήταν πολύ σωστή και το αποτέλεσμα που βγήκε σίγουρα δεν είναι έξω από το αρχικό στόχο. Το αποτέλεσμα με εντυπωσίασε. Έκανα κάτι τελείως προσωπικό. Ήθελα πάντα να εκφραστώ με αυτόν τον τρόπο, απλά δεν είχε δοθεί ευκαιρία σε κάποιο άλλο project να πάει να τρέξει έτσι. Πάντα ήθελα να βγάλω ένα δικό μου στυλ μέσα από τη γραφιστική. Άμα δεν το έκανα αυτό, δεν θα είχα καταλήξει το ποιο είναι το στυλ μου και πώς μπορώ να δουλέψω καλύτερα και να πετύχω καλύτερο αποτέλεσμα. Ανακάλυψα κάποια πράγματα που δεν ήξερα για μένα. Είδα ότι μπορώ να κάνω πράγματα που δεν ήξερα ότι μπορούσα να κάνω. Με βοήθησε ώστε να σχεδιάσω πρώτη φορά κάτι που ήταν τελείως αφηρημένο και δεν ήταν κάτι συγκεκριμένο με συγκεκριμένο χώρο, τόπο κλπ. Άρα ανακάλυψα ένα καινούργιο τρόπο που θα μπορούσα να δημιουργήσω. It gave me the chance to experiment with other equipment and material. Νέους τρόπους δημιουργικής έκφρασης. Η άσκηση με την αυτοματική γραφή με βοήθησε να καταλάβω ότι μπορώ να γράψω και μπορώ να βγάλω την εικόνα που έχω στο μυαλό μου και με λόγια. To work fast. Αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι ότι δεν ήξερα πόσο γρήγορα μπορώ να παράξω μια ιδέα και να την εξελίξω. Πίστευα πάντα ότι θέλω πιο πολύ χρόνο, μήνες, και τώρα είδα ότι και σε 5 συναντήσεις βγήκε δουλειά. Καλή δουλειά. Με βοήθησε πάρα πολύ και από το αποτέλεσμα και από τη διαδικασία. Τώρα στο επόμενο βήμα είναι να το δοκιμάσω στην πράξη για τις εργασίες της σχολής, σε πρώτη φάση και μετά για δικά μου project. Να δημιουργήσω κάτι, είτε αυτό είναι εικόνες απλά, είτε κάτι, μια αφίσα. Να προσπαθήσω για να τα εξελίξω αυτά που έμαθα εδώ, ώστε να βγάλω κάτι καινούριο